Γεια σας φίλοι μου, καλή. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Μια καλοκαιρινή σαρακοσιανή σοκολατόπιτα έχει σήμερα σειρά. Μπορείτε να την απολαύσετε άφοβα, δεν έχει μέσα ούτε βούτυρα ούτε αυγά. Είναι καθαρά νηστίσιμη. Πάμε να σας δείξω τα υλικά για το παντεσπάνι πρώτα. Αλεύρι, ζάχαρη, κακάο. Σπορέλαιο της αρεσκίας σας. Εγώ έχω εδώ λάδι καρύδας, ένα κουταλάκι μπέικιν, 1/4 κουταλάκι αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας, μία κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι, ζεστό νερό και μία φόρμα αποσπόμενη με τσέρκι διάμετρος 20 εκατοστών. Σε ένα μεγάλο μπολ θα ρίξουμε το αλεύρι και κακάο τα έχω κοσκινήσει, τη ζάχαρη και το κακάο. Θα προσθέσω το μπέικιν και μια πρέζα αλάτι. Έχω ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και προθερμαίνεται. Θα τα ανακατέψω όλα μαζί. Αφού τα ανακατέψαμε καλά θα προσθέσουμε το λάδι, το εκχύλισμα βανίλιας, μια κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι και το καυτό νερό. Καλό ανακάτεμα. Αφού το έχουμε ανακατέψει καλά και έχουν αφομοιωθεί όλα τα υλικά, έχει λιώσει ζάχαρη, θα το ρίξουμε μέσα στη φόρμα. Αφαιρούμε τα πιαστράκια, δεν τα θέλουμε τώρα άλλο. Και πάμε για το φούρνο να ψήσουμε στους 180 βαθμούς, θα σας πω μετά πόση ώρα έψησα. Για το σιρόπι θα χρειαστούμε μισό ποτήρι νερό, 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη, 1 κουταλιά της σούπας κακάο και μισό κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Θα τα ανακατέψουμε και θα τα βάλουμε να βράσουν. Έψησα το γλυκό για 35 λεπτά, κάνοντας τη δοκιμή με την οδοντογλυφίδα να μην κολλάει όταν τη βγάζουμε έξω. Αυτό θα κάνετε κι εσείς, γιατί από φούρνο σε φούρνο μπορεί να διαφέρει λιγάκι. Το αφήνουμε για λίγο στην άκρη και φτιάχνουμε το σιρόπι. Έβρασα το σιρόπι μόνο για 1 λεπτό από τη στιγμή που πήρε βράση. Το γλυκό είναι ζεστό προς χλιαρό, το σιρόπι είναι καυτό, οπότε θα το σιροπιάσω τώρα, ρίχνοντας λίγο το σιρόπι από πάνω με ένα κουτάλι. Το αφήνουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου πριν συνεχίσουμε. Μας κεράσανε κάπου τώρα στις διακοπές μια σοκολατόπιτα, ήταν το κάτι άλλο. Φυσικά ντράπηκα να ρωτήσω για τη συνταγή γιατί ήταν μαγαζί, οπότε εντάξει δεν ρωτάμε. Αυτή θα προσπαθήσω σήμερα να φτιάξω. Είχε από πάνω 2 δάχτυλα σοκολάτα. Έχω λοιπόν εδώ σοκολάτα, κουβερτούρα φυσικά γιατί θα γίνει νηστίσιμη, με την οποία θα φτιάξω την επικάλυψη. Δεν θα χρησιμοποιήσω κρέμα γάλακτος, αλλά θα χρησιμοποιήσω λάδι καρύδας για να φτιάξω μια τύπου γκανάζ. Την επικάλυψη. Θα το δούμε σε λίγο. Θα κόψω την κουβερτούρα σε μικρότερα κομμάτια για να λιώσει πιο γρήγορα. Και θα τη ρίξω σε ένα μεταλλικό μπολ. Βάλουμε νερό σε ένα κατσαρολάκι. Θα προσέξουμε το μπολ μας να είναι μεγαλύτερο από το κατσαρολάκι και να μην ακουμπάει στο νερό ο πάτος από το μπολ. Μόλις αρχίζει και βγάζει ατμού στο νερό, χαμηλώνουμε το μάτι, πολύ χαμηλά. Δεν θέλουμε να βράσει το νερό, θέλουμε να έχει μια σταθερή θερμοκρασία και γύρω στους 60 με 70 βαθμούς. Βάζουμε πάνω το μπολ το μεταλλικό με την κουβερτούρα και θα το αφήσουμε τώρα εδώ, ανακατεύοντας κάπου να λιώσει καλά η κουβερτούρα. Μην ανεβάζετε πολύ τη θερμοκρασία, να μην κάψετε την κουβερτούρα.
Καλά είναι η θερμοκρασία της κουβερτούρας να μην ανέβει πάνω από τους 45 βαθμούς. Ανοίγετε ένα θερμόμετρο, το ελέγχετε. Αφού λοιπόν έχουν λιώσει όλα τα σβολάκια, έχει λιώσει τέλεια η κουβερτούρα. Τώρα για να την κάνουμε μαλακή και να μην σκληρύνει μετά που θα παγώσει, θα την αραιώσουμε με λίγο λάδι. Θα χρησιμοποιήσω πάλι λάδι καρύδας. Η αναλογία είναι 10 έως 13%. Στα 100 γραμμάρια κουβερτούρας θα βάλετε 10 ως 13 γραμμάρια λάδι της αρεσκίας σας. Εγώ έβαλα 13 γραμμάρια. Δοκιμάστε το. Κάντε τη δική σας δοκιμή να τη φέρετε εκεί που τη θέλετε. Θα το αδειάσουμε λίγο ανακατεύοντας. Θέλει πάρα πολύ καλό ανακάτεμα. Αφού έχουμε αφομοιώσει πάρα πολύ καλά την κουβερτούρα με το σπορέλαιο, με το φυτικό λάδι τέλος πάντων, αυτό που θα χρησιμοποιήσετε, θα τη ρίξουμε τώρα πάνω στο γλυκό μας, για να του κάνουμε μια πάρα πολύ σοκολατένια επικάλυψη. Μπόλικη η σοκολάτα. Αυτή που μας κεράσανε είχε 2 εκατοστά επικάλυψη σοκολάτας από πάνω. Τόσο είναι το πάχος της σοκολάτας μου, πάνω από 1 εκατοστό. Καλό το βρίσκω. Θα την αφήσουμε τώρα να έρθει σε θερμοκρασία χώρου πριν την κόψουμε. Για να κάνουμε τα αποκαλυπτήρια. Ωραίο δεν φαίνεται? Μια χαρά φαίνεται. Πιο σοκολατένια και νηστίσιμη δεν υπάρχει. Η ιδανική θερμοκρασία να το σερβίρετε είναι γύρω στους 25 βαθμούς, έτσι ώστε η επικάλυψη της σοκολάτας να κόβεται με το κουτάλι. Κάθισε. Για να δούμε. Άξιζε ο κόπος. Όχι ήταν και δύσκολο. Είναι πανεύκολη αυτή η σοκολατόπιτα. Πάρω σοκολάτα μπόλικη. Έτσι ακριβώς τη φανταζόμουν. Με πολύ σοκολάτα. Είναι τόσο μαλακή όσο να κόβεται με το κουτάλι. Πραγματικά την πέτυχα. Έτσι ακριβώς ήταν η σοκολατόπιτα που φάγαμε στο Πλαταμόνα, που μας την κεράσανε σε μια ταβέρνα μετά το φαγητό. Τώρα για αυτούς που αγαπούν αυθεράπευτα τη σοκολάτα, να ρίξουμε από πάνω και λίγη αραιωμένη κουβερτούρα. Ή τρώμε ή δεν τρώμε. Ένα κομμάτι αλλά καλό, χωρίς υπερβολές. Αυτό είναι. Σοκολάτα επί της σοκολάτας.